Στο προηγούμενο επεισόδιο χρειάστηκε να ανέβουμε πάνω από 300 σκαλοπάτια για να δούμε το μοναστήρι της Παναγιάς της Τσαμπίκας με την εκπληκτική θέα. Αφήσαμε για λίγο την Ρόδο και προσκυνήσαμε στον Πανορμίτη της Σύμης. Φυσικά ξαναγηθήκαμε στη χώρα και κολυμπήσαμε στα πεντακάθαρα νερά της. Επόμενος στόχος ήταν αυτός μες στην άλλη άκρη της Ρόδου, το Πρασονήσι. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή Road Trip μέσα από τα μάτια μου. Μπορώ να πω με ειλικρίνεια πως εκείνη η μέρα ήταν η πιο ξεκούραστη. Χαλαρώσαμε στην παραλία και απολαύσαμε το μπάνιο μας. Φυσικά το βράδυ, επιστρέφοντας στη χώρα, διασκεδάσαμε σε ένα από τα πιο γνωστά νυχτερινά μαγαζιά της Ρόδου μέχρι το πρωί. Το τελευταίο βράδυ έπρεπε να ξεχωρίσει. Good night, boy. Σήμερα επιστρέφουμε, αλλά το road trip δεν τελειώνει εδώ. Μέχρι και την τελευταία στιγμή έπρεπε να οδηγήσω στη Ρόδο. Επομένως, μετά από μία ωραία βραδιά, πήραμε τη μοτοσυκλέτα μας και ξεκινήσαμε για το μοναστήρι Φιλερίμου, εκεί όπου συναντώνται η φύση, η ιστορία και η θρησκεία. Η Φιλέριμος βρίσκεται στην περιοχή της Ιαλισσού και φημίζεται για τα πολλά αξιοθέατά της. Τα κυριότερα αυτών είναι η αρχαία Ακρόπολη της Ιαλισσού, η Μονή της Παναγιάς της Φιλερίμου, τα δύο παρεκκλήσια του προφήτη Ηλία και το μονοπάτι προς τον Γολγοθά. Με ύψος 267 μέτρα προσφέρει μια εκπληκτική πανοραμική θέα της βόρειας πλευράς του νησιού. Κάτι επίσης που εντυπωσιάζει είναι ο μεγάλος αριθμός παγωνιών που μπορεί να δει κάποιος τριγύρω. Μόλις φτάσαμε στο χώρο στάθμευσης, η Φιλέριμος βρισκόταν μπροστά μας. Ξεκουραστήκαμε για λίγο πίνοντας έναν αψυκτικό στο μικρό καφέ. Από εκεί, στα αριστερά μας, βρήκαμε την είσοδο που μας οδήγησε στον αρχαιολογικό χώρο της Μονής της Παναγιάς της Φιλερίμου και στην αρχαία Ακρόπολη της Ιαλισσού. Στα δεξιά μας ξεκινά το μονοπάτι που οδήγει στον δρόμο προς τον Γολγοθά και καταλήγει στον Σταυρό. Στο τέλος της πλατιάς σκάλας κυριαρχεί η εκκλησία των Βυζαντινών Υποτών. Στην αυλή του μοναστηριού είναι διατηρηταίο ένα βαπτιστήριο σε σχήμα σταυρού. Είναι τμήμα της παλαιοχριστιανικής βασιλικής που κατασκευάστηκε κατά τον 5ο έως τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Η Φιλέριμος και το μοναστήρι της χρησιμεύαν για πολλά χρόνια ως καταφύγιο για την Αγία Εικόνα της Παναγίας. Ο λόφος της Φιλερίμου χρησιμοποιήθηκε επίσης κατά την αρχαιότητα ως τόπος λατρείας των αρχαίων Ελλήνων. Τα ερείπια δίπλα στο μοναστήρι μαρτυρούν ότι η περιοχή ήταν γνωστή ως η Ακρόπολη της Ιαλισσού. Ο δρόμος του Γολγοθά στη Φιλέριμο ξεκινά απέναντι από την είσοδο του αρχαιολογικού χώρου.
Το μονοπάτι κατασκευάστηκε κατά την περίοδο της Ιταλικής κατοχής μεταξύ 1912 και 1945. Τα μνημεία που βρίσκονται κατά μήκος του αντιπροσωπεύουν τις 14 στάσεις στο δρόμο προς τη Σταύρωση. Το μονοπάτι οδηγεί στην άκρη του λόφου όπου βρίσκεται ο Πελώριος Σταυρός. Από εκεί θαυμάσαμε την πανοραμική θέα της βορειοδυτικής πλευράς του νησιού. Η θέα συμπεριλαμβάνει το αεροδρόμιο, τα χωριά Κρεμαστή, Μαριτσά και Παστίδα. Μία μέρα με καθαρή ατμόσφαιρα όπως εκείνη, μπορέσαμε να δούμε ακόμα και τα τουρκικά παράλια. Η Φιλέριμος είναι σίγουρα μεταξύ των κορυφαίων τοπικών αξιοθέατων. Καλημέρα, σήμερα Κυριακή 26 Ιουνίου 2022, 7η και τελευταία μέρα σε αυτό το υπέροχο ταξίδι στη Ρόδο. Συνεχίζουμε τις βόλτες μας, ακόμα και τελευταία στιγμή. Έχουμε έρθει στο πάρκο Ροδίνη. Είναι ένα πάρκο μέσα στη χώρα της Ρόδου, ένα φυσικό πάρκο με διάφορα πτηνά, ζώα, ακούς ήχους της φύσης. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφα. Ρίξτε μια ματιά. Είναι απίστευτο πως η Ρόδος έχει ένα τόσο φυσικό περιβάλλον, πρώτα στις πεταλούδες που σας ξενάγησα και μετά εδώ στο πάρκο Ροδίνη. Είναι ακριβώς μέσα στη χώρα. Σαν να λέμε ας πούμε το Ζάπιο που είναι στην Αθήνα, κάτι παρόμοιο. Βέβαια αυτό είναι πολύ πιο πλούσιο, πολύ πιο όμορφο. Το Ροδίνη είναι ένα πάρκο το οποίο βρίσκεται στο νότιο τμήμα περίπου 3 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης της Ρόδου. Διαμορφώθηκε στη σημερινή μορφή του από τους Ιταλούς σε ρεματιά. Στο πάρκο, κατά μήκος του ρέματος, βρίσκονται αρχαία ταφικά μνημεία και σπηλιές που λειτουργούσαν ως χώροι λατρείας ή νυμφαία, τα οποία διαμορφώθηκαν κατά τον 3ο και 2ο αιώνα π.Χ. Αποτελούσε την αρχαία νεκρόπολη της Ρόδου, σήμερα γνωστή ως νεκρόπολη Κορακόνερου, που χρησιμοποιήθηκε τα ελληνιστικά και ρωμαϊκά χρόνια. Έχει χαρακτηριστεί τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Οι Ιταλοί πραγματοποίησαν αρχαιολογική έρευνα στην περιοχή το 1924 και αναστήλωσαν τους τάφους των Πτολεμαίων και το ρωμαϊκό υδραγωγείο, το οποίο βρίσκεται δίπλα στην είσοδο του πάρκου. Το 1929 διαμόρφωσαν την κοιλάδα σε πάρκο με την κατασκευή φραγμάτων, τεχνητών λιμνών, καναλιών και γεφυρών. Σχεδίασαν μονοπάτια δίπλα στο ρέμα και τοποθέτησαν συντριβάνια, κιόσκια και παγκάκια. Επίσης διαμόρφωσαν το υπάρχον καφενείο και έφτιαξαν καφενείο εστιατόριο, το οποίο το 1939 επεκτάθηκε και έγινε κέντρο διασκέδασης. Οι εργασίες διαμόρφωσης του πάρκου ολοκληρώθηκαν το 1940. Εισήγαγαν στο πάρκο ψάρια, χελώνες, πάπιες και παγόνια και κατασκεύασαν μικρό ζωολογικό κήπο. Το πάρκο αποκαταστάθηκε μετά τους συμμαχικούς βομβαρδισμούς κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου.
Ιδιαίτερη εντύπωση μου έκαναν τα αρνητικά σχόλια στο διαδίκτυο για αυτό το πάρκο. Αν και φαίνεται εγκαταλελειμμένο, η δική μου γνώμη είναι πως αξίζει να το επισκεφτεί κάποιος ερχόμενος στη Ρόδο για διακοπές. Αγαπητοί μου φίλοι, μία ακόμα καλημέρα. Σήμερα, 26 Ιουνίου 2022, Κυριακή, 7η και τελευταία ημέρα αυτού του πανέμορφου ταξιδιού στη Ρόδο. Στο σημείο και από όπου ξεκίνησα το ταξίδι μου, με λύπη σας βγάζω το τελευταίο βιντεάκι, στο οποίο ουσιαστικά αποχαιρετώ τη Ρόδο, αποχαιρετώ αυτό το υπέροχο ταξίδι και επιστρέφουμε πάλι στην Αθήνα στην κανονικότητα. Πραγματικά η Ρόδος από όλες τις απόψεις αξίζει. Έχει υπέροχα μέρη, παραλίες, κοιλάδες, δάση, τα πάντα. Την αρχαία πόλη είναι πανέμορφη, πραγματικά. Δεν θέλω να γυρίσω, η αλήθεια είναι. Ήθελα να κάτσω κι άλλο, αλλά χαίρομαι κιόλας και την άλλη γιατί έκανα μια εξαιρετική επιλογή που ήρθα εδώ στη Ρόδο και σίγουρα θα ξανάρθω στο μέλλον, σίγουρα. Οπότε καλή επιστροφή, να γυρίσω καλά και σύντομα πάλι κοντά σας σε νέα road trip. Καλό ταξίδι, καλή επιστροφή. Ως ιστερόγραφο αναφέρω το εξής. Πάντα στα ταξίδια μου είμαι οργανωμένος, καθώς παίρνω μαζί μου μία μπαλαντέζα και ένα τάφ. Κάποιοι με λένε υπερβολικό. Το αστείο της υπόθεσης είναι πως στο πλοίο μια κοπέλα είχε και αυτή να πολυμπρίζω. Αμέσως σκέφτηκα πως δεν είμαι ο μόνος υπερβολικός. Στο τέλος, ενώσαμε τις δυνάμεις μας, φορτίζοντας πάρα πολλές συσκευές και κάνοντας καινούργιες γνωριμίες. Το ταξίδι ήταν μεγάλο. Το πρώτο road trip μέσα από τα μάτια μου μόλις ολοκληρώθηκε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τα βίντεό μου. Κάντε μου ένα like και γράψτε μου στα σχόλια τι ήταν αυτό που σας άρεσε περισσότερο. Τα λέμε σύντομα σε ένα καινούργιο road trip μέσα από τα μάτια μου.